Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω το χριστουγεννιάτικο κέικ. Είναι ένα κέικ που φτιάχνεται μέσα σε 2-3 ώρες. Τον καιρό που είχα πάρα πολλές δουλειές και δεν μπορούσα να φτιάξω το γνωστό Christmas cake, μέσα σε έναν απόγευμα ή έναν πρωινό που είχα χρόνο, το έφτιαχνα τούτο, αλλά είναι, μπορώ να σας πω, εισάξιο με το Christmas cake το κανονικό. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι το αλεύρι. Τι αλεύρι είναι? Είναι ζαχαροπλαστικής. Το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μπράβο. Είναι 3,5 φλιτζάνια αλεύρι ζαχαροπλαστικής. 390 γραμμάρια. Μαζί το έχω κοσκινήσει με 2 κοφτά κουταλάκια baking powder. Έβαλα μέσα και το έχω κοσκινήσει να είναι έτοιμο με το baking powder. Είναι ωραίο να τα κοσκινίζουμε, γίνεται πιο ωραίο το κέικ μας. Το γλύκισμα μας. Ήδη τα έβαλες τα 2 κουταλάκια και το κοσκίνησες. Βέβαια. Έχω 8 κρόκους αυγό. Με 3 αυγά. Με 3 αυγά. Και τα σπράδια τα έχω ξέχωρα διότι θα τα χτυπήσω να τα κάνω μαρέγκα. Από τα 8 αυγά. Από τα 8 μου αυγά. Ένα φλιτζάνι ζάχαρη είναι 190 γραμμάρια. Ένα φλιτζάνι σπορέλαιο 180 γραμμάρια. Είναι ο βούτυρος 125 γραμμάρια, είναι ο ανάλατος ο βούτυρος. Γάλακτος ο ανάλατος. Εδώ είναι τα γλυκά. Διάφορα γλυκά. Είναι περίπου 300 γραμμάρια, ό,τι γλυκά έχετε σπίτι. Εγώ είχα καρυδάκι, κιτρόμυλο, το στρογγυλό το πράσινο και το άλλο που είναι η φλούδα, το φύλλο που το κάνουμε τυλιχτό. Μαζί με 2-3 περγαμόντο, δίνει ωραία μυρωδιά. Ναι, ιδιαίτερη μυρωδιά. Και τα έχεις κόψει. Τα έχω κόψει. Εν τω μεταξύ, τα γλυκά μου, ξέχασα να σας πω, τα έχω βγάλει από την προηγούμενη ημέρα. Τα έπλυνα καλά, να φύγει από πάνω το σιρόπι και τα εστράγγισα έξω από το ψυγείο. Και τα σταφιδάκια μας. Πόσο είναι? Είναι περίπου 50 γραμμάρια. Ένα φλιτζανάκι του καφέ. Μάλιστα. Και αυτά τα έβγαλες από το ψυγείο? Είχα τα στο ψυγείο, τα έβγαλα και αυτά από το ψυγείο. Από το βράδυ? Από το βράδυ να πάρουν τη θερμοκρασία του δωματιού, να μην είναι παγωμένα. Έπλυνες τα και τούτα? Όχι, χρειάζονται. Τα δικά μας εμπλημμένα. Είναι το κονιάκ 30 ml, μισό φλιτζανάκι του καφέ. Και μια 1,5 κουταλιά ξύσμα λεμονιού. Αν έχετε και περγαμότο, ένιχα εγώ σήμερα και εκείνο είναι ωραίο άρωμα. Και ανάμειχτο. Θα χρειαστώ και λίγη ζάχαρη άχνη που θα το πασπαλίσω στο τέλος, που θα είναι τελειωμένο και κρύο. Πάμε για την εκτέλεση. Ναι. Τούτο να το ρίξουμε εδώ. Μάλιστα. Το ψήσμα το βάζεις στο αλεύρι και ανακατεύεις. Ναι, να πάει παντού. Τούτο είναι να δώσει ιδιαίτερο άρωμα. Και θα πάεις να χτυπήσουμε στο μίξερ μας το βούτυρο με το σπορέλαιο. Ναι. Το βούτυρο μας το βγάζουμε 1-2 ώρες προηγουμένως. Από το ψυγείο. Από το ψυγείο τώρα που είναι και χειμώνας, να μένει και παγωμένος. Για να μπορεί να χτυπηθεί, τον κόβουμε κομματάκια και το βάζουμε να χτυπηθεί μαζί με το σπορέλαιο. Σιγά σιγά την αμόλυμα. 10 λεπτά να θέλει να χτυπηθεί. Χαμηλώνουμε το μίξερ μας και βάζουμε κουταλιά τη ζάχαρη μας. Έτσι σιγά σιγά ανακατεύχεται. Αν το δοκιμάσω το κέικ, θα τους αρέσει πάρα πολύ. Να αφήσουμε και τούτη 5-6 λεπτά να χτυπηθεί. Και τώρα θα προσθέσει χαμηλώνουμε πάλι την ταχύτητα και ρίχνουμε τα 8 αυγά μας. Και το κονιάκ μας για άρωμα. Είδησε να. Ένα σπινάκι θέλει το. Το μεθύσουμε και τούτο. Θα χτυπήσω την μαρέγκα. Θα βάζουμε κουταλιά μαρέγκα και κουταλιά αλεύρι. Να γίνει έτσι αφρός. Τέλειωσε. Θα ψήσω το φούρνο μου στον αέρα στους 180 περίπου βαθμούς. Να ζεσταίνεται. Τα γλυκά μου θα τα ανακατέψω με 2 κουταλιές αλεύρι για να στεχνώσουν τέλεια. Αν έχει κάτι που έμεινε, κάποια υγρασία, να φύγει. Θα την απορροφήσει το αλεύρι. Θα την απορροφήσει και... Στα σταφιδάκια είναι να βάλεις αλεύρι? Όχι, τα σταφιδάκια έτσι.
Πρέπει έτσι να τα λευρώσουμε. Για να μην καθίσουν Να κάτσουν μονότοπα. από κάτω, βέβαια. Και να μπούσει. Ρίχνουμε τα μέσα. Α, ρίχνεις τα όλα μαζί. Ναι, τα ρίξουμε μέσα. Ωραία. Ρίχνουμε και τα σταφυδάκια μας μέσα. Ανακατεύεις. Τα ανακατεύω. Και αρχίζουμε. Κουταλιά αλεύρι. Κουταλιά μαρέγκα. Ναι. Και ανακατεύεις. Ανακατεύουμε. Αυτή είναι η διαδικασία μέχρι Τα να βάλεις όλα. τελειώσουν. Κουταλιά. Κουταλιά. Ωραία που έρχεται η μαρέγκα μου. Γίνεται μια ωραία φράση, είναι ωραία. Αν είχα ένα βοηθό θα μην έβαλε μουτά, θα σταμάτω. Α, να σου βάλω αλεύρι. Να μου βάλεις αλεύρι. Αν έχεις και ένα χέρι βοηθείας, είναι τα ωραία που γίνεται η δουλειά, πιο ευκολία. Μπορώ να βάλω ξανά μαρέγκα, Μα και στο ναι, αλεύρι. ναι. Όμως προτιμώ, όχι το ίδιο κουταλάκι να βάλεις όπως Όχι, τίποτα. όχι, όχι. Σε χωριστό κουταλάκι. Ξέχωρο. Αφού βάλαμε 2 κουταλάκια για αυτή την ιστορία. Βάρτο. Ενώ μια και κρατώ εδώ να βάλω και δεύτερη κουταλιά. Εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Απλώς να μπει και από ποτά τώρα η άλλη, τη Και ύστερα μαρέγκα. πιο κουταλιές που το άλλο. Βιάστηκες. Ναι. Εγώ έβαλα μια, έβαλα με τον βοηθό, βιάστηκε ο βοήθος. Δεν πειράζει, όμως δεν έχει. Άντε, πρώτα. Έτσι τούτο που κάνεις, έτσι μπαίνει αέρας μέσα στην κλίμη και γίνεται ωραία φράτη. Και το ξύσμα μέσα στο ζυμάρι Είναι φαίνεται. το κάτι άλλο. Κομμά περγαμόντο να βρούσει να βάλουσει. Αλεύρι τώρα. Αλευρούι. Πάντως είναι εξαιρετικό. Και με το τσάι, έναν καφεδάκι, με τον έσκαφε, είναι το κάτι άλλο. Λοιπόν, νομίζω Να περιμένεις να να τελειώσω. σταματήσω την κάμερα να σε βοηθήσω να τα βάλουμε. Ναι, θα τελειώνω. Και αν έβρουσι και οι φίλοι μου και οι φίλες μου ένα βοηθό, καλά είναι να κάνουν. Συνήθως Και έχω. παρέα. Παρέα, ναι. Με την παρέα γίνεται πιο ωραίο. Ό,τι κάνεις, άμα έχεις και την καλή παρέα, να πει και κανένα αστείο και περνάει η ώρα. Επειδή ήταν μικροί οι γούδες μου, αλλά τους και βοηθούσαμε. Εφωνάζα τους. Και χαίρονταν τα μωρά. Έτσι, Να είναι σιδερώνουν τα δυσκολευτικά. ρούχα τους. Και φοιτητές είναι δυσκολευτικά. Τα πουκάμισα τους, θα τα σιδερώνουν. Τα παπούτσια να τα βοηθήσουν. Ανέκαθεν. Ήθελα να τους κάνω να είναι αντιστατικοί. Είπετες. Ένα λεπτό μπορείς να μην το τραβήσεις. Α, μπορεί να μην το τραβήσει. Ξέρω. Θα σου βάλω μια κουταλιού αν κάνω. Μπορεί να μην το... γιατί βάλαμε λίγο παραπάνω. Α, 5 γραμμάρια έβαλαν. Και να θέλω να λευρώσω και το τούτο με τούτο και είναι εντάξει. Όσο πες σφιχτό, στραγγά και πιο εύκολα. Να είναι πολλά χαμνή η ζύμη. Εστεχνώνει εύκολα στο ψήσιμο. Τα έβαλες το ούλον τα λεύς. Είναι μια κουταλιά. Απλώς να μπορέσουμε να το βάλουμε στη φόρμα. Διότι σε τρυπητή φόρμα μπορεί να το βάλει. Όχι, άστος να το βάλω στη φόρμα. Έμεινε μια κουταλιούα. Έχω βάλει τώρα λίγο σπορέλαιο μέσα. Με ένα Μισό χαρτί. κουταλάκι. Μια κουταλιά θέλετε. Ένα κουταλάκι Ένα σπορέλαιο. κουταλάκι σπορέλαιο. Και θα, αλήφεις θα αλαδώσουμε και τη τούτο να φόρμα το... σου. Ναι, εγώ μέσα στη φόρμα μου το κάνω. Και θα βάλεις και λίγο αλεύρι Ναι, θα βάλω λίγο αλεύρι για να μην κολλήσει για να τελικά το μην γλυκό πάνω. κολλήσει, ναι. Δίνουμε έτσι ηρώ. Θα πιάσει παντού το αλεύρι. Έτσι. Βοηθώσε. Ναι. Έτσι, δίνουμε τις γύρω της φόρμα να πιάσει. Και... Θέλεις πιάσει παντού. Ναι, εντάξει. Πιάσει παντού. Πρέπει να πιάσει παντού, να μην μείνει για να μην μας κολλήσει. Θα να χτυπήσουμε. Δεν το χτυπάς.
Ξαναχτυπήσουμε και θα μπει στη φόρμα μας. Είναι οι φόρμες που χρησιμοποιούσαν πρώτα. Ναι. Εψινάν και ψητά μες στις φόρμες. Η γιαγιά μου που πρώτα ένιξε φούρνο, έβαλε το ψητό και ψήνε το μες στις φόρμες. Το έχεις μαζέψει όλο από ό,τι βλέπω. Με τη σπάτουλα και το κουτάλι. Και πάει στο Έτοιμο φούρνο. για φούρνισμα. Πάει στο φούρνο για ψήσιμο. Και θα το παρακολουθείτε. Βέβαια, πέρασαν 20 λεπτά, 25 λεπτά. Ναι. Θα το ανοίξω να δούμε. Λίγο. Ακόμα θέλει. Ωραία. Φούσκωσε, δεν ψωνίστε. Χαμηλώσεις λίγο τη θερμοκρασία. Έχω το στο 170 τώρα. Έβαλες το 170, Ναι. χαμήλωσες το. Κάτι άλλο που θέλω να πω, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, μπορείτε να βάλετε μέσα, έχει φορά που έβαλα και φινίκια παστά, παστόσικα, καρύδια, ό,τι σ' αρέσει στον καθένα. Θα το βγάλω, μικρά είναι έτοιμο, σε 55 λεπτά. Είναι ωραίο. Πολλά ωραία. Ψηλός είναι ωραία. Αγαπημένες μου φίλες, δείτε τι όμορφο που είναι ψηλό. Ναι. Θα το αφήσω να κρυώσει κάπως. Και θα το μετά βάλω θα το βγάλεις στην στην πιατέλα πιατέλα. και θα του βάλω τη ζάχαρη άχνη, να κρυώσει λίγο και θα του βάλω τη ζάχαρη άχνη. Ήρθε η ώρα η καλύτερα που είναι να το γυρίσουμε. Πέρασε μισή ώρα, κρύωσε το γλυκό σου. Να το πιω καλά να δούμε. Ναι. Κάτσουμε έτσι να κάτσει όμορφα. Ναι. Τώρα μπορώ να το γυρίσουμε. Ναι. Ήρθες εσύ. Έλα. Δεν μπορείς, έτσι. Στο λύσουμε. Και να το χιονίσουμε Να το χιονίσουμε. με ζάχαρη άχνη. Ζάχαρη άχνη. Να τα Χριστούγεννα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Σιώνισες το καλά. Δεν πειράζει. Πέτε μου φίλοι μου και φίλες μου αν δεν είναι το πιο εύκολο Christmas cake. Δέτε ομορφιά και γεύση. Θα τη δούμε τη γεύση, είμαστε Να το σίγουροι. κόψουμε. Πάντως έγινε πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα, Σε ωραίο. λιγότερο από μία ώρα ετοιμάστηκε και μία ώρα περίπου να ψηθεί. Τη φάτνη του Χριστού Και έκανε ένα μισάωρο να κρυώσει και είναι έτοιμο. Χιονισμένο, έτοιμο μαζί με τα Στολίδια γλυκά του, Μια το πιο ομορφιά. εύκολο Christmas cake. και όμορφο Christmas cake. Δοκιμάστε το φίλες μου και θα με θυμηθείτε πάλι. Η ώρα είναι καλή. Να Ήρθε η απολαύσουμε το χριστουγεννιάτικο γλυκό της Λίζας που φτιάχνεται πολύ εύκολα και γρήγορα. Ωραίο. Εξαιρετικότατο. Αφού σου το είπα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εξαιρετικό. Να δοκιμάσω κι εγώ από εκείνο. Εμένα μου αρέσει καλύτερα από το Christmas cake που είναι πάρα πολύ γλυκό. Τούτον είναι ελαφρά γλυκό και είναι πολύ ωραίο. Φτιάξτε το φίλοι και φίλες. Γράψτε μας τα σχόλια σας, είμαστε σίγουροι ότι θα σας αρέσει και θα θέλετε ίσως κάθε χρόνο να φτιάχνετε αυτό το χριστουγεννιάτικο γλυκό. Και Της γρήγορα. υγείας σας. Αφήσουμε ένα Καλές κομματάκι. γιορτές, θα κόψεις άλλο. Θέλεις το. Το θα το φάω. Άρα λιγούρι. Ένα κομματάκι. Okay. Καλές γιορτές, χαρούμενο και δημιουργικό 2020 με υγεία. Και στην επόμενη συνταγή. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Καλή χρονιά. Στη υγεία σας. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλοι, σας χαιρετώ. Φίλοι και φίλοι, είπα. Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας.